Δημιουργία φακέλου. Πατάμε το πλήκτρο νέο, φάκελος, και δίνουμε όνομα στο φάκελό μας. Μόλις δημιουργήσαμε έναν φάκελο. Για να δω τις ιδιότητες αυτού του φακέλου, πατάω δεξί κλικ πάνω του και μου εμφανίζει το μενού με τις διάφορες ιδιότητες που μπορώ να κάνω χρήση. Τα πιο σημαντικά είναι η κοινή χρήση, εάν θέλω να κάνω μετονομασία φακέλου, αν θέλω να του δώσω ένα χρώμα στο φάκελο, και αν θέλω ενδεχομένως να το μετακινήσω σε άλλο φάκελο μέσα στο Drive.